Σύμβολα των ψυχών των αιωνίων ηρώων της Ελλάδος. Να σχηματίσουν τον αρχαίο ελληνικό μέανδρο, αιώνιο σύμβολο του ελληνισμού, διαχρονικό σύμβολο της πατρίδας, σημερινό σύμβολο της Χρυσής Αυγής. Σιμονίδου επιγράμματα για τους 300 Λακεδαιμονίους. Όξιν αγγέλοι Λακεδαιμονίης, ότι τι δεκείμεθα της κίνων ρήμας υπηθόμενη. Όξενε, πες στους Λακεδαιμονίους, ότι εδώ κείμεθα υπακούοντας τις προσταγές τους. Για τους 4.000 Πελοποννησίους, μυριάσιν πότε τίδε τριικοσίες εμάχοντο εκ Πελοποννάσου χιλιάδες τέτορες. Εδώ κάποτε πολεμούσαν με 30 μυριάδες 4.000 Πελοποννήσιοι. Για τον Μάντι Μεγιστία, μνήμα τόδε κλινείο Μεγιστία, ον πότε μύδις περχιών ποταμών κτίναν αμυψάμενοι. Μάντιος, ως τότε κύρας επερχομένας σαν φαηδός, ουκ έτλης πάρτης ηγεμόνας προλυπήν. Αυτό είναι το μνήμα του ενδόξου Μεγιστία, που σκότωσαν οι Μύδοι όταν πέρασαν τον Σπερχιό. Ήταν Μάντης, γνώριζε το επερχόμενο τέλος, και όμως δεν εγκατέλειψε τον βασιλέα της Σπάρτης. Για τους 700 θεσποιείς, άνδρες τίποτε νέον υποκροτάφης ελικόνος, λίματα τόν αυχή, θεσπιάς ευρύχωρος. Άνδρες από τους πρόποδες του Ελικόνα, για την ανδρεία σας καυχάτε, τον θεσπιών η ευρύχωρη κοιλάδα. Σιμονίδου εγκόμιο πεσόντων. Τον ενθερμοπύλες ανόντων, ευκλεείς με ένα τείχα, καλός δε ο πότμος, βωμός δε ο τάφος. Προγόν δε μνάστης ο δέητος έπαινος. Εν τάφιον δε τιούτων, ούτε βρός, ούθο πανδαμάτορα μαυρώσει χρόνος. Ανδρών αγαθών, ο δε σηκώσει κέταν ευδοξίαν Ελλάδος ήλετο. Μαρτυρί δε Λεωνίδας, ο Σπάρτας βασιλεύς, αρετάς μέγαν λελιπός, κόσμον αέναον τεκλέος. Για τους πεσόντες της Θερμοπύλες, ευκλεής η τύχη, λαμπρή η μοίρα, βωμός ο τάφος. Αντίθρηνον αιώνια μνήμη και έπαινος για πεπρωμένο. Τέτοιο εντάφιο ούτε η φθορά, ούτε ο παρδαμάτορ χρόνος αμαυρώνει. Σε αυτόν τον αγαθών ανδρών το μνήμα, κατοικεί της Ελλάδος η δόξα. Αυτό μαρτυρεί ο βασιλεύς της Σπάρτης Λεωνίδας, παρακαταθήκη του η αρετή. Κόσμημα αιώνιο μαζί με το κλέος. Κατάθεση Στεφάνου. Εκ μέρους του Λαϊκού Συνδέσμου Χρυσή Αυγή. Αίμα, τιμή, Χρυσή Αυγή! Αίμα, τιμή, Χρυσή Αυγή! Αίμα, τιμή, Χρυσή Αυγή! Αίμα! Συναγωνιστές, η πιο ιερή στιγμή της ημέρας. Προσόχη! Προσκλητήριο νεκρών. Στην αναγγελία του ονόματος του ήρωα απαντούμε παρών. Λεωνίδας ο Λακεδαιμόνιος. Παράν! Δημόφιλος ο Θεσπιεύς. Παράν! Διηνέκης ο Λακεδαιμόνιος. Παράν! Αλφεός ο Λακεδαιμόνιος. Παράν! Μάρων ο Λακεδαιμόνιος. Παράν! Μεγιστίας ο Ακαρνάν. Παράν! Διθύραμβος ο Θεσπιεύς. Παράν! Στην αναγγελία του στρατιωτικού σώματος απαντούμε αθάνατοι. 700 Θεσποιείς. Αθάνατοι! 300 Λακεδαιμόνιοι. Αθάνατοι! Ζήτω η αιωνία Ελλάς! Ζήτω! Συναγωνιστές, να κλείνουν οι σημαίες ελαφρώς.